Καλησπέρα. Καλώς το. Ζήτησα να δω κάποιο πρόσωπο. Εγώ είμαι. Ζήτησα τον αρχηγό, Αυτόν βλέπεις. Μου ζητήσατε πληροφορίες για τη μελετωμένη αμυντική γραμμή Ολύμπου Πρεβέζης. Ναι, μου λείπουν ακόμα μερικά στοιχεία. Πότε θα τα πάρεις? Γιατί βιάζεστε? Χθες ακόμα ο αρχηγός του 8ου αεροπορικού σώματος, ο Φον Τίτριχ, δήλωσε στο Βερολίνο ότι η Γερμανία δεν πρόκειται να επιτεθεί ποτέ στην Ελλάδα. Δεν με νοιάζει τι είπε ο Φον Τίτριχ. Πότε θα έχεις τις πληροφορίες που θέλω? Ποτέ! Τι είπες? Αυτό που άκουσες. Εγώ δεν κουβεντιάζω με ψεύτες και τυποτένιους. Εγώ είμαι ο τέος συνταγματάρχης Βαρτάνης. Εγώ είμαι ο τέος αρχηγός της υπηρεσίας πληροφοριών και παίζω το κεφάλι μου κορώνα γράμματα με ανοιχτά χαρτιά, σαν άντρας. Εσείς όμως ξεχνάτε ότι ακόμα και σε αυτή την ελεηνή δουλειά υπάρχει μια επαγγελματική μπέσα. Μα είσαι τρελός. Τι θέλει? Αντρικελό! Δεν μου ζητήσατε ποτέ πληροφορίες για την αμυντική γραμμή Ολύμπου Πρεβέζης. Και το 8ο αεροπορικό σώμα δεν το διοικεί ο ανύπαρτος Φον Τίτριχ, αλλά ο υπαρτός Φον Ριχτχόφεν. Μα ειλικρινά δεν μπορώ να... μπροστά μου, φιλιά! Βατάνη, πάψε να φωνάζεις. Αυτό πιστόλια από πάνω μου. Μίλα πιο σιγά. Βαρτάνη, σου το έχω ξαναπεί. Αν το ξανακάνεις αυτό θα σε σκοτώσω. Μου ζητήσατε πληροφορίες που δεν τις έχετε πάρει. Δεν μπορείς λοιπόν ακόμα να με σκοτώσεις, έτσι δεν είναι? Και πιο πάνω από σένα θα σου ζητήσω να εξηγήσεις, έτσι δεν είναι? Έλα λοιπόν, πυροβόλησε. Έλα, μην τέμει το χέρι σου, έλα! Αυτό φίλε, στο λέω για τελευταία φορά. Εγώ πούλησα τα όσια και τα ιερά μου. Θέλω λοιπόν να πάρω τα λεφτά σίγουρα. Και θέλω να φύγω πάλι σίγουρα. Πρέπει λοιπόν να συναντηθώ οπωσδήποτε και να συμφωνήσω με τον αρχηγό σου. Το κατάλαβες? Χεστείτε λοιπόν.